Εδώ και πολλούς μήνες, από το Δεκέμβριο, τον περσινό, κοντεύω με ένα χρόνο, έρχονται νερά στο ποτάμι που είναι ξερό χρόνια, λόγω ανομβρίας, έρχονται αυτά τα νερά κάτω στο θερμοκήπιο. Με πόνο ψυχής βλέπουν περίοικοι και διερχόμενοι στην περιοχή της Βαϊνιάς Ιεράπετρας πολύτιμο νερό να διαρρέει από τα συνεχή σπασίματα των σωλήνων και να φτάνει μέχρι τη θάλασσα. Είναι κρίμα, διότι αγωνιούμε, το φράγμα δεν έχει νερό και είναι κρίμα να τρέχει τόσο νερό στο δρόμο. Άσκοπα. Βλέπω εκεί στον ποταμό το νερό συνέχεια και τρέχει από εδώ και περπατάει το νερό και φτάνει μέχρι τη θάλασσα. Οι καλλιεργητές της περιοχής επανειλημμένα έχουν απευθυνθεί στις αρμόδιες υπηρεσίες για έλεγχο των δικτύων, χωρίς ωστόσο να έχει υπάρξει αποτέλεσμα. Δεν έχουμε απάντηση ότι ο ένας ρίχνει τον μπαλάκι στον άλλο, ότι δεν είναι τα νερά δικά τους. Πήρα τηλέφωνο στον κύριο Βαρδάκη, στην Ομαρχία, στον Εγγύο Βελτιώσεων. Μου λέει, εγώ θα έρθω από τον Άγιο να σου φτιάξω τα νερά. Προφανώς μήπως είναι κανένα ιδιωτικό δίκτυο από κανένα πηγάδι, από κανένα. Κάποιος πρέπει. Να βρεθεί δηλαδή ο ιδιοκτήτης. Βέβαια, κάποιος πρέπει ας πούμε, να το δει αυτό το πράγμα, να βρεθεί. Οι σωλήνες είναι παλιές. Έχουν προβλήματα. Δηλαδή, και τώρα να το φτιάξει, θα σπάσει από αλλού. Μάλιστα, μας είπαν ότι απαγορεύεται να πειράξουμε σωλήνες που τρέχουν. Εμείς οι ιδιώτες. Σύμφωνα πάντως με το Δήμο Ιεράπετρας, το ΕΒ και η Υπηρεσία Ίδρευσης δεν έχουν διαπιστώσει στα δικά τους δίκτυα διαρροές, οι οποίες συμπερασματικά προέρχονται από ιδιωτικά δίκτυα. Να βγάλουν τα ρολόγια. Αυτόν που αφήνουν το νερό ναι. Και πάει στον δρόμο. Ναι, αμέ.